Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη σας. Σας ευχαριστώ πολύ για τη στάση σας στη μακρά και δύσκολη προεκλογική περίοδο. Σας ευχαριστώ για την υπεύθυνη αντιπολίτευση που ασκήσατε το 2015. Ένα έτος το οποίο ήταν εξαιρετικά δύσκολο για τη Νέα Δημοκρατία. Κρατήσατε τη Νέα Δημοκρατία όρθια. Την κρατήσατε όρθια κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες. Και αντισταθήκατε στεναρά στο πρωτόγνωρο τσουνάμι του λαϊκισμού που έπληξε τη χώρα. Σας αξίζουν συγχαρητήρια. Θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας ιδιαίτερα τον Γιάννη τον Μπλακιωτάκη και τον Γιάννη τον Δραγάκη. Έβαλαν πλάτη στα δύσκολα, διότι πράγματι, αγαπητέ Γιάννη, δεν ήταν εύκολη η διεξαγωγή αυτής της εκλογής. Κατάφεραν να ολοκληρωθεί άψογα η διαδικασία εκλογής νέου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά αξίζουν ιδιαίτερα συγχαρητήρια και θα σας ζητήσω ένα πολύ θερμό χειροκρότημα για τον Πρόεδρο Βαγγέλη Μεμαράκη. Τον σέβομαι, τον τιμώ. Θα είναι πολύτιμος συνεργάτης μου. Μαζί θα είμαστε στην προσπάθεια ανασυγκρότησης της Νέας Δημοκρατίας. Όπως φυσικά, μαζί θα είμαστε και με τον Απόστολο τον Τζικώστα και με τον Άδωνη τον Γεωργιάδη, με τους τέως προέδρους, τους βουλευτές, τα στελέχη του κόμματος, τους 400.000 πολίτες οι οποίοι μας εμπιστεύθηκαν, αρκετές χιλιάδες οι οποίοι ήθελαν και δεν κατάφεραν να συμμετέχουν στην πρώτη εκλογή, με τους φίλους, όλους τους φίλους αυτής της μεγάλης παράταξης. Χάρη σε όλους αυτούς, ο πολιτικός χάρτης της χώρας άλλαξε. Δεν είναι πια ο ίδιος από τη στιγμή που οι πολίτες αποφάσισαν να πάρουν τις τύχες της Νέας Δημοκρατίας στα χέρια τους. Πιστεύουν σε μας, μας δίνουν δύναμη, μας δίνουν οξυγόνο, μας εμπιστεύονται. Ήρθαν στη Νέα Δημοκρατία και πολλοί πολίτες οι οποίοι δεν άνοικαν παραδοσιακά στο κόμμα μας για να επιβραβεύσουν τον ορθό λόγο της πολιτικής, τον κοινωνικό ρεαλισμό, την αλήθεια απέναντι στο λαϊκισμό και απέναντι στο ψέμα. Και η εντολή τους είναι απολύτως ξεκάθαρη. Ενωμένοι να προχωρήσουμε στη δημιουργική ανανέωση της Νέας Δημοκρατίας, ώστε η Νέα Δημοκρατία να γίνει πάλι η μεγάλη και το δεξιά παράταξη. Ο στόχος μου είναι σαφής, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θέλω να δημιουργήσω μια σχέση εμπιστοσύνης με όλες τις Ελληνίδες, όλους τους Έλληνες, ανεξάρτητα από το τι ψήφισαν στο παρελθόν. Μια σχέση στηριγμένη σε αλήθειες, όχι σε ψέματα και λαϊκισμούς. Στην ελπίδα της δεσμευτικής πράξης και όχι στη φενάκη της απατηλής υπόσχεσης. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να βγούμε από την κρίση η οποία μας έχει πλήξει και η πατρίδα να ξανασταθεί με αξιοπρέπεια στην Ευρώπη και στον κόσμο. Και σε αυτή την προσπάθεια έχουν συμφέρον, τολμώ να πω έχουν χρέος, να συμβάλλουν όλες οι δημιουργικές δυνάμεις του τόπου. Περισσότερο από όλους όμως, μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, αγρότες, η μεσαία τάξη του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα που τόσο έχει πληγεί από την κρίση, οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, γυναίκες και άντρες, η νέα γενιά, όλοι όσοι υποφέρουν σήμερα από την ανίκανη, ανεύθυνη και ιδεολειπτική κυβέρνηση του κ. Τσίπρα που βάζει σε κίνδυνο την οικονομία, την κοινωνία και εν τέλει την ίδια την Ελλάδα. Σε όλους αυτούς τους πολίτες, η Νέα Δημοκρατία δίνει πάλι πολιτική έκφραση. Αναγνωρίζουμε με θάρρος ότι οι πολίτες αυτοί πολλές φορές και δικαίως στο παρελθόν μας γύρισαν την πλάτη. Είναι όμως αδιανόητο οι παραγωγικές δυνάμεις του τόπου, η δημιουργική Ελλάδα, η Ελλάδα η οποία ξυπνάει νωρίς να μένει μακριά από την πολιτική. Έχω πει πολλές φορές, η πολιτική δημιούργησε το πρόβλημα της χώρας και η πολιτική θα το λύσει. Εμείς θέλουμε να εκφράσουμε αυτή τη δημιουργική Ελλάδα. Θέλουμε να εκφράσουμε ιδιαίτερα τους πολίτες οι οποίοι αισθάνονται πολιτικά άστεγοι. Αυτούς οι οποίοι αναζητούν πολιτική στέγη στο κέντρο του πολιτικού φάσματος. Στον χώρο ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς ανοίγουμε τη Νέα Δημοκρατία και καλούμε τη δημιουργική Ελλάδα να συμμετέχει σε αυτή τη συνειδητή προσπάθεια την οποία κάνουμε όλοι μαζί να ξαναδώσουμε πραγματικό νόημα στην πολιτική.
Ξέρουμε ότι οι προσδοκίες των πολιτών είναι πολύ μεγάλες. Και εγώ προσωπικά αισθάνομαι το βάρος της ευθύνης στους ώμους μου. Αλλά δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα τους δικαιώσουμε. Θα τους δικαιώσουμε με πολύ και οργανωμένη δουλειά, αλλά θα τους δικαιώσουμε και με άποψη και με πρόταση. Με συνέπεια, με ειλικρίνεια. Και αυτό το οποίο σας λέω σήμερα το εννοώ πλήρως. Η Νέα Δημοκρατία είναι η παράταξη όλων των Ελληνίδων και όλων των Ελλήνων και σήμερα είναι η μοναδική πλέον αξιόπιστη εναλλακτική λύση για να βγει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα η πατρίδα μας από την κρίση και να αφήσουμε οριστικά πίσω τον εφιάλτη των μνημονίων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν έχω καμία αμφιβολία. Το 2016 ήταν μια πολύ καλή χρονιά για την Νέα Δημοκρατία. Πώς φαίνεται, δεν θα είναι καθόλου καλή χρονιά για την Ελλάδα. Το 2016 ήδη έχει αρχίσει να έρχεται ο λογαριασμός του 2015. Δεν έχω καμία αμφιβολία. Τα αποτελέσματα της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι τόσο δραματικά που γρήγορα θα αναλάβουμε πάλι το τιμόνι της χώρας με τη Βουλή των Πολιτών. Αλλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Όχι μόνο με όραμα, αλλά και με σχέδιο. Το έχω πει πολλές φορές, ισχύει περισσότερο παρά ποτέ σήμερα. Οι καλές κυβερνήσεις χτίζονται στην αντιπολίτευση. Και το πρώτο μας μέλημα, όλων μας, πρωτίστως της χειρουργικής ομάδος, είναι να επιτελέσουμε το ρόλο τον οποίο μας ανέθεσαν οι πολίτες. Να ασκήσουμε δηλαδή υπεύθυνη και δημιουργική αντιπολίτευση. Αλλά, προσέξτε, αντιπολίτευση με πρόταση. Εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης σε κάθε πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Δεν αρκούμαστε στην κριτική. Είναι πολύ εύκολη η κριτική, ειδικά η ανέξοδη κριτική. Η ανέξοδη κριτική είναι ο ορισμός του λαϊκισμού. Εμείς παίρνουμε οριστικά διαζύγιο από το λαϊκισμό. Το πρώτο μεγάλο θέμα το οποίο έχουμε μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε τις επόμενες εβδομάδες, τους επόμενους μήνες, είναι το κρίσιμο ζήτημα του ασφαλιστικού. Και στο ασφαλιστικό θα δώσουμε και το πρώτο πραγματικό αντιπολιτευτικό μας στίγμα. Εμείς διαφωνούμε με την πρόταση της κυβέρνησης όπως έχει κατατεθεί και γι' αυτό και θα την καταψηφίσουμε. Και ο λογαριασμός του ασφαλιστικού είναι τόσο μεγάλος του 2016, ακριβώς επειδή η κυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ έκανε τόσο τραγική διαχείριση των δημόσιων οικονομικών το 2015. Το γεγονός ότι οι θεσμοί ζητούν από την κυβέρνηση μέτρα ύψους 1,8 δισεκατομμυρίων ευρώ οφείλεται αποκλειστικά στον δημοσιονομικό εκτροχιασμό του περασμένου έτους. Θα το θυμάστε καλά, ουδέποτε ζητήθηκαν μέτρα τέτοιας έντασης από την προηγούμενη κυβέρνηση. Και ο δήθεν υπέρμαχος των λαϊκών συμφερόντων ΣΥΡΙΖΑ, από τη μία τσακίζει τους νέους συνταξιούχους, τους νέους εργαζόμενους, τους ελεύθερους επαγγελματίες, τιμωρεί επί της ουσίας την εργασία, αλλά από την άλλη βέβαια φροντίζει κάθε μέρα που περνά τον κομματικό στρατό, διορίζοντας ημετέρους, συγγενείς και φυσικά εξασφαλίζοντας παράλογες μισθολογικές αυξήσεις, όχι για υπαλλήλους οι οποίοι θα έχουν αξιολογηθεί, αλλά για κομματικούς προστατευόμενους. Αυτό είναι το κοινωνικό πρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ. Η φροντίδα των ημετέρων εις βάρος των υπολείπων, η κολλητή του σήμερα ως εκδίκηση πιθανώς για τους κολλητούς του χθες. Άκουσα λίγο πριν έρθω να σας μιλήσω τον κύριο Πρωθυπουργό να ασκεί κριτική στο έργο το οποίο επιτέλεσα ως Υπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Και πράγματι χρειάζεται πάρα πολύ θράσος να αμφισβητεί κάποιος ο οποίος έχει επιτρέψει αθρώους διορισμούς καθημερινούς συγγενών και φίλων σε θέσεις ευθύνης την προσήλωση τη δικιά μου στην έννοια της αξιοκρατίας και της αξιοσύνης. Και θα καλούσα τους συμβούλους του, γιατί μάλλον δεν τα γνωρίζει καλά τα θέματα αυτά, να τον ενημερώσουν για τις πραγματικές μεταρρυθμίσεις, ποιοτικές μεταρρυθμίσεις με εθνικό πρόσημο που προώθησα στο Υπουργείο. Η αλήθεια είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι μας χωρίζει άφησος με τις πρακτικές του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ τελικά προστατεύει τους λίγους. Αδιαφορούν για τους πολλούς. Εμείς δεν θα διστάσουμε να ξεβολέψουμε τον χθες των λίγων για να υπηρετήσουμε το μέλλον των πολλών. Αλλά όπως σας είπα, δεν αρκούμαστε στην κριτική και την άρνηση. Παρότι διαφωνούμε με την πρόταση της κυβέρνησης, έχει ήδη συγκροτηθεί ομάδα εργασίας η οποία θα εκπονήσει την δικιά μας κυβερνητική πρόταση για το ασφαλιστικό.
και την οποία θα παρουσιάσουμε σύντομα και πάντως πριν ξεκινήσει η σχετική συζήτηση στη Βουλή, ως αξιόπιστη εναλλακτική πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, και αυτό θα είναι το πρώτο δείγμα ενός νέου τρόπου που αντιλαμβανόμαστε την υπεύθυνη και δημιουργική αντιπολίτευση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ακούω και εγώ και εσείς και οι Έλληνες πολίτες πολύ συχνά τον κύριο Τσίπρα να αναφέρεται στην έννοια της συνένεσης. Εδώ χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Εμείς δεν παρήχαμε απλά συνένεση, παρήχαμε στήριξη και ορθώς όταν η Ελλάδα τον περασμένο Ιούλιο βρέθηκε εκτός προγράμματος στήριξης και κινδύνευε με έξοδο όχι μόνο από την Ευρωζώνη, κατά την άποψή μου, και από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Και με τη δικιά μας τελικά συνένεση, ο κύριος Τσίπρας διαπραγματεύτηκε εντός εισαγωγικών το τρίτο μνημόνιο. Και μιας και μιλάμε για διαπραγματεύσεις, σας είδαμε πολύ ενδιαφέρον ότι δημοσιεύθηκε στην Καθημερινή η λίστα των 10 χειρότερων διαπραγματεύσεων του 2015, όπως εκτιμά το Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ. Και φυσικά πανηγυρικά στην πρώτη θέση βρίσκεται η διαπραγμάτευση των κύριων Τσίπρα και Βαρουφάκη. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός επέλεξε μετά τις εκλογές του περασμένου Σεπτεμβρίου να συμπορευθεί με τον αγαπημένο κυβερνητικό του εταίρο, τους ανεξάρτητους Έλληνες, αθροίζοντας τελικά μια πλειοψηφία 153 βουλευτών. Και μας λέει και ο Πρωθυπουργός ότι αισθάνεται πάρα πολύ άνετα με αυτήν την κυβερνητική πλειοψηφία. Ας πορευτεί λοιπόν με αυτή. Σε καμία περίπτωση δεν νομιμοποιείται να ζητά τη συνένεση και τη στήριξη της αντιπολίτευσης στην υλοποίηση δύσκολων και σε πολλές περιπτώσεις άδικων μέτρων που εισηγείται προκειμένου να εξασφαλίσει την κυβερνητική πλειοψηφία. Εμείς, à la carte, στήριξη στον κύριο Τσίπρα δεν πρόκειται να δώσουμε. Το ξεκαθαρίζουμε οριστικά. Βολικό δεκανίκη του ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Δημοκρατία δεν πρόκειται να γίνει. Έχω περιγράψει αρκετές φορές την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ σαν ένα παγόβουνο. Υπάρχει μια λευκή κορυφή η οποία εξέχει πάνω από το νερό, ο δήθεν μεταρρυθμιστικός μανδύας της μνημονιακής συμμόρφωσης. Από κάτω όμως κρύβεται ένας σκοτεινός απειλητικός όγκος του κομματικού κράτους, της υπερφορολόγησης, της ανερυθρίας της χειραγώγησης ανεξάρτητων αρχών, του ισοπεδωτισμού προς τα κάτω στην παιδεία. Εμείς δεν μπορούμε να στηρίξουμε αυτή την κυβέρνηση, διότι η φιλοσοφία μας για την οργάνωση της κοινωνίας και της οικονομίας είναι τελείως διαφορετική. Έχουμε διαφορετική αντίληψη για τις προτεραιότητες της πολιτικής, αλλά και για τον τρόπο άσκησης της εκτελεστικής εξουσίας. Εμείς πιστεύουμε βαθιά στις πραγματικές μεταρρυθμίσεις, στις μεταρρυθμίσεις που χρειάζεται η χώρα. Εμείς πιστεύουμε ότι δίχως μεταρρυθμίσεις που θα έχουν εθνικό πρόσημο, που θα τις αγκαλιάσει ο ελληνικός λαός, που θα τις εξηγήσουμε στον ελληνικό λαό, η οικονομία μας δεν πρόκειται να πάρει μπρος. Εμείς γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά μια πραγματικότητα που φαίνεται η κυβέρνηση να την αγνοεί. Εάν η ελληνική οικονομία δεν μπορέσει να προσελκύσει τα επόμενα 3-5 χρόνια επενδύσεις ύψους 100 δισεκατομμυρίων ευρώ, ιδιωτικές επενδύσεις ύψους 100 δισεκατομμυρίων ευρώ, δεν πρόκειται ποτέ ως χώρα να βγούμε από την ύφεση. Δεν θα μπορέσουμε να μειώσουμε την ανεργία, δεν θα καταφέρουμε να εγγυηθούμε αξιοπρεπή διαβίωση στους συνταξιούχους, δεν θα μπορέσουμε να θωρακίσουμε το κοινωνικό κράτος για κάθε πολίτη, για κάθε Ελληνίδα, για κάθε Έλληνα. Και ξεκαθαρίζω και κάτι ακόμα, μιας και βρισκόμαστε και σε μια εποχή όπου διεξάγεται ο δήθεν προσχηματικός εθνικός διάλογος για την παιδεία. Η παιδεία για εμάς, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αποτελεί πρώτη προτεραιότητα και όχι το αποπέδιο κάποιου κυβερνητικού προγράμματος. Εμείς προτάσουμε και θα εξακολουθούμε να αγωνιζόμαστε για την αριστεία στην παιδεία. Για μας η αριστεία δεν είναι ρετσινιά. Για μας η αριστεία είναι τιμή. Και το ΣΥΡΙΖΑ, η παιδεία δεν είναι τίποτα άλλο από ένα πεδίο άσκησης ιδεολειψίας, επιβολής κομματικής πελατειακής νοοτροπίας. Για μας είναι πεδίο ευκαιρίας, διάκρισης, πραγματικής ευκαιρίας γνώσης για όλα τα παιδιά της Ελλάδος. Και βέβαια σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να ανεχθούμε χειραγώγηση της δικαιοσύνης, ούτε και επιλεκτική εφαρμογή της ένομης τάξης. Εμείς επιδιώκουμε πραγματική ανάπτυξη. Θέλουμε πρώτα να μεγαλώσουμε την πίτα της χώρας και μετά να τη μοιράσουμε με δικαιοσύνη. Δεν θα αρκεστούμε και δεν μπορούμε να συμβαστούμε με το να μοιράσουμε τη φτώχεια των ανυπόστατων υποσχέσεων με πελατειακά κριτήρια. Και στεκόμαστε και θα στεκόμαστε πάντα ως παράταξη απέναντι στην ίσο κατανομή της μετριότητας.
στην ισοπαίδωση της ικανότητας και της έννοιας της προσπάθειας. Εμείς εξακολουθούμε, διότι αυτό είναι στον πυρήνα της ιδεολογίας μας, να αναδεικνύουμε την προσωπική αξία της καθεμίας και του καθενός. Εμείς πιστεύουμε στην πραγματική αναδιάρθρωση του κράτους, ώστε το κράτος αυτό να γίνει πιο αξιόπιστο, πιο αποτελεσματικό, πιο φιλικό στους πολίτες. Επιδιώκουμε και θα εξακολουθούμε να αγωνιζόμαστε κάθε μέρα για την αξιοκρατία. Και φυσικά επενδύουμε και θα στηρίξουμε και θα αγωνιστούμε για να ξαναχτίσουμε την αξιοπιστία της χώρας στο εξωτερικό. Αυτά είναι τα 4 άλφα για τα οποία μίλησα στην προεκλογική περίοδο και τα οποία θα καθορίζουν τις αρχές της πολιτικής μας. ΣΥΡΙΖΑ τι ακριβώς κάνει? Κάνει τα ακριβώς ανάποδα. Στο μέτωπο της ανάπτυξης διώχνει σήμερα την μεγαλύτερη παραγωγική επένδυση η οποία γίνεται στην Ελλάδα. Ξεπερνά το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, θυσιάζοντας 1.500 θέσεις εργασίας στις Κουριές Χαλκιδικής. Η επένδυση αυτή, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, έγινε αντικείμενο μικροκομματικής εκμετάλλευσης σε 2 συνεχόμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Και είναι απόλυτη υποκρισία. Και το γνωρίζει και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να λέει ο κύριος Τσίπρας ότι δήθεν ενδιαφέρεται για το περιβάλλον στη Χαλκιδική. Το μόνο που χρειάζεται είναι ένα αριστερό αντίβαρο στη μνημονιακή πολιτική την οποία ο ίδιος εφαρμόζει. Και προφανώς η αριστερή αυτή κυβέρνηση και ο αριστερός Πρωθυπουργός δεν νοιάζεται καθόλου ότι τελικά την ύφη την πληρώνουν οι ίδιοι οι εργαζόμενοι. Είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι που ο κύριος Κουρλέτης με τόσο θράσος τους εγκάλεσε για έλλειψη ταξικής συνείδησης επειδή απλά παλεύουν για τις δουλειές τους. Αλλά δεν περίμενα τίποτα περισσότερο από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κολλήσει ένσημα στην πραγματική του ζωή και οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν πώς δουλεύει η πραγματική οικονομία. Τα αποτελέσματα από την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ στο θέμα των σκουριών είναι η ζημιά η οποία γίνεται είναι τεράστια. Δεν αφορά μόνο την τοπική οικονομία. Αφορά τη συνολική εικόνα της χώρας. Στέλνουμε σήμερα σε μια εξαιρετικά κρίσιμη συγκυρία το τελείως λάθος μήνυμα σε όποιους ξένους επενδυτές ακόμα πιστεύουν στις πολλές αναπτυξιακές προοπτικές αυτού του τόπου. Αναρωτιέμαι αλήθεια, τι θα πει ο κύριος Τσίπρας στον Ταβός που θα πάει? Φαντάζομαι θα συναντήσει ξένους επενδυτές. Αναρωτιέμαι τι θα τους πει. Όποιος επενδύσει στην Ελλάδα σε παραγωγική επένδυση θα έχει επένδυσή του την τύχη που είχε η επένδυση της καναδικής εταιρείας στις Κουριές. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρέπει να είναι ξεκάθαρο πια σε κάθε Έλληνα. 3 μήνες μόνο, μετά από δεύτερες εθνικές εκλογές, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ βλάπτει σοβαρά την Ελλάδα. Από ανικανότητα, από ιδεολειπτική αγκύλωση δεν ξέρω, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Και δεν θα έπρεπε να ενδιαφέρει και τους πολίτες. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το οποίο χρειάζεται η χώρα επειγόντως είναι μια άλλη πολιτική πρόταση. Και αυτή την πολιτική πρόταση μπορεί μόνο η δικιά μας παράταξη, μόνο η Νέα Δημοκρατία να την προτείνει. Γιατί εμείς μιλάμε τη γλώσσα της ευθύνης και της αλήθειας και όχι τη γλώσσα του λαϊκισμού και του ψέματος. Πώς λοιπόν και να συνενέσουμε σε τι? Στις πολιτικές ενός ιδεολειπτικού και αναξιόπιστου ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει τέτοιο κλίμα συνένεσης. Και θέλω να είμαι σαφής. Η εντολή που έλαβα από τα μέλη της Νέας Δημοκρατίας δεν είναι να στηρίξω τον κύριο Τσίπρα. Έχω καθαρή εντολή να στηρίξω τους πολίτες αυτής της χώρας. Έχω λάβει καθαρή εντολή να εγγυηθώ την εθνική ανασυγκρότηση, την ισότιμη συμμετοχή μας πια στην Ευρώπη των πολιτών, την επιστροφή στην κανονικότητα και θα ασκήσουμε όλοι μαζί σκληρή και υπεύθυνη αντιπολίτευση. Αυτό ζητούν οι πολίτες. Και δεν θα επιτρέψουμε όλοι μαζί άλλα τυχοδιοκτικά παιχνίδια σε βάρος της προοπτικής του τόπου. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ αποτελεί το τελευταίο και χειρότερο κεφάλαιο του μεταπολιτευτικού λαϊκισμού και του πολιτικού αμοραλισμού στην Ελλάδα. Αυτό το βιβλίο θα το κλείσει οριστικά η Νέα Δημοκρατία. Εμείς θα γράψουμε το πρώτο κεφάλαιο ενός νέου βιβλίου. Και σε αυτό θα είμαστε αποφασισμένοι, ανένδοτοι και ασυμβίβαστοι. Ας μη ζητάει λοιπόν ο κύριος Τσίπρας συνένεση εκεί που δεν πρόκειται να τη βρει. Άλλωστε, το γνωρίζει και ο ίδιος πολύ καλά, το ίδιο το Σύνταγμα προβλέπει διακριτούς ρόλους για την κυβέρνηση και την αντιπολίτευση. Έτσι λειτουργεί η κοινοβουλευτική δημοκρατία. Υπάρχει όμως ένα θέμα το οποίο το Σύνταγμά μας απαιτεί συνεννόηση.
και τελικά συνένεση. Η συνταγματική αναθεώρηση. Και η κοινωνία απαιτεί συνένεση σε αυτό. Και εγώ απαιτώ τη συνένεση του κ. Τσίπρα, προκειμένου να καταστεί επιτέλους εφικτή μια γενναία αναθεώρηση του συντάγματος. Και μάλιστα η ευρύτερη δυνατή. Και στην πρώτη μας συνάντηση θα του ζητήσω να συμφωνήσουμε ότι θα προωθήσουμε μια δραστική συνταγματική αναθεώρηση, συνανώντας αμφότεροι σε όλα τα άρθρα που θα προταθούν για αναθεώρηση. Και με αυτόν τον τρόπο θα διασφαλίσουμε ότι η πλειοψηφία στην επόμενη Βουλή, όποτε και αν διεξαχθούν επόμενες εθνικές εντολές, θα έχει και μια επιπλέον ευθύνη, πέραν από τη διακυβέρνηση της χώρας. Την ευθύνη της σύνταξης του νέου καταστατικού χάρτη της χώρας. Αυτή τη συνένεση νομιμοποιούμε να τη ζητήσω και ελπίζω να ανταποκριθεί θετικά. Σήμερα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πρόκληση για τη Νέα Δημοκρατία είναι επί τη βάση των αξιών μας, αυτές τις οποίες όλοι πιστεύουμε, να ενώσουμε και να ενσωματώσουμε όλον τον χώρο της μετριοπάθειας, της λογικής, της κανονικότητας, τον χώρο της προόδου. Όλος αυτός ο χώρος πρέπει και πάλι και μπορεί να ενσωματωθεί στη μεγάλη κεντροδεξιά. Για να γίνουν όμως οι ιδέες μας και οι πολιτικές μας κυρίαρχες στο πολιτικό σκηνικό, χρειάζεται να χτίσουμε ένα πραγματικό κόμμα αρχών που θα επαναφέρει στο δημόσιο διάλογο τις βασικές αρχές της παράταξής μας. Μια Νέα Δημοκρατία η οποία θα έχει το θάρρος να επαναπροσδιορίσει τι σημαίνει να είναι κάποιος σήμερα πατριώτης, τι σημαίνει να είναι πολίτης. Ένα κόμμα το οποίο θα παράγει πραγματική εφαρμοσμένη πολιτική, που θα προτείνει εφαρμοσμένες λύσεις σε πραγματικά προβλήματα, που δεν θα διστάζει να μιλήσει φοβούμενο μήπως αποξενώσει κάποια συντεχνία, που θα ασχοληθεί τελικά περισσότερο με την ευημερία των πολλών και όχι με τον ατομικό πλούτο. Ένα κόμμα το οποίο τελικά θα ξαναδώσει πραγματικό νόημα στην πολιτική και ένα κόμμα το οποίο θα δώσει πραγματικές ευκαιρίες σε νέους ανθρώπους που θα τους ενώσει όλους σε μια κοινή προσπάθεια. Ένα κόμμα το οποίο θα συμπεριλαμβάνει και δεν θα αποκλείει. Ένα κόμμα το οποίο θα ενώνει και δεν θα διχάζει. Ένα κόμμα το οποίο θα συνομιλεί ουσιαστικά με τα δυναμικά στρώματα της ελληνικής κοινωνίας, που θα αγκαλιάσει τον επιχειρηματία, τον νέο αγρότη, τον εργαζόμενο, τον άξιο δημόσιο υπάλληλο, που θα δίνει πρωτίστως ευκαιρίες στους λιγότερο προνομιούχους συμπολίτες μας. Ένα κόμμα το οποίο θα τιμά και πάντα θα τιμά το παρελθόν του, αλλά θα μαθαίνει και από τα λάθη του. Θέλουμε ξανά τη Νέα Δημοκρατία κεντρικό διαμορφωτή των πολιτικών εξελίξεων στη χώρα. Θα τα ξανακαταφέρουμε, θα ξανακάνουμε τη Νέα Δημοκρατία πολύ μεγάλη παράταξη. Γιατί διαχρονικά οι ιδέες μας και οι αξίες μας είναι οι ιδέες και οι αξίες που σήμερα περισσότερο παρά ποτέ η ελληνική κοινωνία έχει ανάγκη. Η ελευθερία και η αλληλεγγύη. Και γι' αυτό και θα κερδίσουμε οριστικά τη μάχη των ιδεών απέναντι στο λαϊκισμό, από όπου και αν αυτός προέρχεται. Γιατί ο λαϊκισμός δεν προέρχεται πάντα μόνο από την αριστερά. Αλλά για να πετύχουμε όλα αυτά, πρέπει να αλλάξουμε τη Νέα Δημοκρατία και να την ανανεώσουμε δημιουργικά. Και αυτό πρέπει να το κάνουμε με εσωκομματική δημοκρατία και με διαφάνεια. Θα διοργανώσουμε τακτικό συνέδριο το συντομότερο δυνατόν. Και πρόθεσή μου είναι να το επισπεύσω το τακτικό συνέδριο όσο αυτό είναι εφικτό, για να μπορέσουμε μετά από έναν ουσιαστικό προσυνεδριακό διάλογο να αλλάξουμε το καταστατικό μας και να προσαρμόσουμε τις δομές του κόμματος στις ανάγκες της κοινωνίας του 21ου αιώνα. Αλλά από σήμερα, μάλλον από προχθές, ήδη ξεκινάμε την άμεση οργανωτική επανεκκίνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν αποφάσεις οι οποίες πρέπει να ληφθούν και οι οποίες δεν μπορούν να περιμένουν το τακτικό συνέδριο. Όσο γρήγορα και αν αυτό γίνει. Και κάποιες από αυτές τις αποφάσεις θα είναι και επώδυνες. Γνωρίζετε καλά ότι η οικονομική κατάσταση του κόμματος δεν είναι καλή. Και έχω πάρει την απόφαση και είμαι σίγουρος ότι θα με στηρίξετε σε αυτό. Ότι από εδώ και στο εξής, η Νέα Δημοκρατία πρέπει να στηρίζεται σχεδόν αποκλειστικά σε ιδιωτική χρηματοδότηση. Και αυτό θα το πράξουμε στο πλαίσιο που ορίζει ο νόμος με απόλυτη διαφάνεια. Και θα ξεκινήσουμε άμεσα και θα χρειαστώ τη στήριξη όλων σας. Μια γενναία οικονομική εκστρατεία. Θα ζητήσουμε λίγα από πολλούς. Θα απευθυνθούμε πρώτα απ' όλα στα μέλη μας. Είμαι σίγουρος ότι θα ανταποκριθούν. Θα διαθέτουμε τη δημόσια επιχορήγηση, η οποία είναι πάρα πολύ μειωμένη σε σχέση με το παρελθόν. Ενδεικτικά αναφέρω ότι η δημόσια επιχορήγηση για το 2015 είναι περίπου το 1/10 της επιχορήγησης που ήταν το 2009.
αυτή θα διατίθεται σχεδόν εξ ολοκλήρου και όχι μόνο στο 60% που διατίθεται σήμερα για την εξυπηρέτηση των δανείων, για την κάλυψη των οφειλών και των υποχρεώσεων του κόμματος. Και θα ξαναχτίσουμε από την αρχή ένα νέο οργανόγραμμα. Πιο λιτό, πιο μαδεμένο, θα το σχεδιάσουμε από το μηδέν και το οργανόγραμμα θα επεκτείνεται ανάλογα με τις οικονομικές δυνατότητες του κόμματος. Θα αναγκαστούμε πολύ σύντομα να μεταστεγαστούμε. Το κτίριο του Συγκρού είναι υπερβολικά ακριβό για τις σημερινές οικονομικές μας δυνατότητες. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα χτίσουμε μια νέα δημοκρατία με διαφάνεια και λογοδοσία σε όλες τις λειτουργίες. Και θα χτίσουμε μια νέα δημοκρατία η οποία θα ανήκει σε όλα τα μέλη της. Ανοιχτή όμως ταυτόχρονα και σε φίλους, σε πολίτες, οι οποίοι θέλουν ένα κόμμα το οποίο να είναι κοντά στην κοινωνία, ένα κόμμα το οποίο δεν θα είναι αποστεωμένο, ένα κόμμα το οποίο θα συνομιλεί με τη δυναμική ελληνική κοινωνία. Μόνο έτσι θα κάνουμε τη Νέα Δημοκρατία ελκυστική, μόνο έτσι θα κάνουμε ξανά το κόμμα από κόμμα μεγάλη παράταξη. Θα την ανοίξουμε τη Νέα Δημοκρατία στην κοινωνία. Θα προτάξουμε τη συμμετοχή, τη σύμπραξη, τη συμπαράταξη και με αυτόν τον τρόπο θα ξαναγίνουμε η κυρίαρχη πολιτική δύναμη στη χώρα. Διότι είμαστε ενωμένοι. Διότι μας ενώνει πάνω απ' όλα ο σεβασμός στο παρελθόν της Νέας Δημοκρατίας. Οι κοινοί μας αγώνες, αλλά και η πίστη την οποία όλοι έχουμε στο μέλλον της μεγάλης φιλελεύθερης παράταξης. Διότι δεχόμαστε τελικά ως πηξίδα όλων αυτών των αποφάσεων την αξιοκρατία και τη λογική. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η στάση σας στην προεκλογική περίοδο μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να επιλέξω σήμερα συναδέλφους που θα υπομειστούν θέσεις ευθύνης χωρίς δεσμεύσεις, ελεύθερα και αξιοκρατικά. Και αυτό πάντα θα προσπαθήσω να κάνω. Δεν έχω πρόθεση να αδικήσω κανέναν. Πάντα μπορεί να υπάρχουν κάποιοι που αισθάνονται αδικημένοι, αλλά θέλω να γνωρίζουν ότι οι επιλογές μου γίνονται πάντα με κριτήριο το τι είναι καλύτερο για το κόμμα. Γι' αυτό και σας ανακοινώνω σήμερα κάτι το οποίο ήδη γνωρίζετε, ότι υποψήφιος γραμματέας κοινωνικής ομάδας θα είναι ο Κώστας ο Τσιάρας. Με τον Κώστα μπήκαμε μαζί στην Βουλή το 2004. Όλοι γνωρίζουν ότι είναι ένας άξιος συνάδελφος, αγαπητός, εργατικός. Θα έχει υψηλές προσδοκίες και αυτός και εγώ από τη λειτουργία της κοινωνικής ομάδος, αλλά νομίζω ότι είναι ο κατάλληλος άνθρωπος να εγγυηθεί όχι μόνο την ενότητα της ομάδος, αλλά και τη δυνατότητα να παράγουμε ουσιαστικό κοινοβουλευτικό έργο. Επέλεξα να προτείνω για αναπληρωτές τους 5 συναδέλφους οι οποίοι εξελέγησαν για πρώτη φορά στις εκλογές του Ιανουαρίου του 2015. Τον Κώστα τον Βλάση, τον Στέλιο τον Γιαννάκη, τον Άσο τον Καβαδά, τον Αντρέα τον Κασανιώτη και τον Χρήστο τον Ποκόρο. Σηματοδοτούμε και με αυτόν τον τρόπο το άνοιγμα το οποίο κάνουμε στη νέα γενιά των βουλευτών, δίνοντας σε νέους συναδέλφους μια ευκαιρία να αποδείξουν την αξία τους. Έχω επιλέξει 3 κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, τον Νίκο Τοδένδια, πρώτο κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, τον Γιάννη Τοβρούτσι, δεύτερο κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο και την Νίκη την Κεραμέως, τρίτη κοινοβουλευτική εκπρόσωπο. Τους συγχαίρω, τους εύχομαι καλή δουλειά και τις επόμενες μέρες θα ανακοινώσω και τις προτάσεις μου για τους συντονιστές των τομέων αλλά και τον τρόπο σκέψης που έχω για τον τρόπο λειτουργίας της κοινοβουλευτικής ομάδος. Και τονίζω κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το ομάδος. Η αντιπολίτευση, όπως άλλωστε και η άσκηση εκτελεστικής εξουσίας, μπορεί να είναι επιτυχημένη μόνο εάν δρούμε ομαδικά. Και οι καλές ομάδες για να δημιουργηθούν και να στηθούν απαιτούν ομαδικό πνεύμα, σκληρή προπόνηση, καλή στρατηγική, αλλά πάντα φυσικά και αξιολόγηση και αξιοκρατία. Κλείνοντας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε πολύ δύσκολες συνθήκες για την Ελλάδα και υπό αντίξες προϋποθέσεις, ξεκινάμε σήμερα μια πορεία η οποία είναι δύσκολη και απαιτητική. Θα κουραστούμε όλες και όλοι. Θα χρειαστεί ενίοτε να υπερβούμε τις δυνάμεις μας. Όλοι μας, και εγώ πρώτος, θα δοκιμάσουμε τα όρια και τις αντοχές μας. Θα χρειαστεί πάνω απ' όλα να σταθούμε αλληλέγγυοι ο ένας τον άλλον. Ιδιαίτερα στους συναδέλφους οι οποίοι έχουν θέσεις ευθύνης. Όλοι και όλες θα έχετε ευκαιρίες να ξεδιπλώσετε το ταλέντο σας και να δώσετε τον καλύτερο σας εαυτό σε αυτή τη μεγάλη κοινή προσπάθεια. Εγώ σας ζητώ να μου έχετε εμπιστοσύνη. Θέλω να χτίσουμε μια σχέση αμοιβαίας εμπιστοσύνης και ειλικρίνειας. Εγώ πιστεύω σε αυτή την κοινοβουλευτική ομάδα, η οποία συνδυάζει την εμπειρία με τον νεανικό ενθουσιασμό και τον ταλέντο. Εξάλλου, σήμερα βρίσκομαι
σε αυτήν την πολύ τιμητική θέση, αλλά πάντα θα αισθάνομαι ένας από εσάς, συνάδελφος με την πλήρη σημασία του όρου. Και ο στόχος μου και αποστολή μου είναι να δημιουργήσω τις προϋποθέσεις για να είστε όλοι χρήσιμοι σε αυτή την κοινωνιστική ομάδα. Όπως σας είπα και πριν, όχι μόνο τα μέλη του κόμματος, όλοι οι Έλληνες πολίτες έχουν πολύ υψηλές προσδοκίες από εμάς. Και μας έδωσαν εντολή να χτίσουμε ένα κόμμα υψηλών προσδοκιών, ώστε να είμαστε σύντομα μια αξιόπιστη εναλλακτική επιλογή υψηλών προσδοκιών. Και έχω ισχυρή την πεποίθηση ότι σύντομα θα έχουμε μια λειτουργική, δημιουργικά ανανεωμένη και ενωμένη Νέα Δημοκρατία. Μια μεγάλη κεντροδεξιά παράταξη με σαφές κυβερνητικό πρόγραμμα, μια καλά προπονημένη και συνεκτική ομάδα έτοιμη να κυβερνήσει. Και σας καλώ να δώσουμε όλες και όλοι όλες μας τις δυνάμεις σε αυτόν τον νικηφόρο αγώνα. Σας καλώ στη νικηφόρα μάχη των ιδεών και της πράξης. Και αυτή την μάχη μην έχετε καμία αμφιβολία. Θα την κερδίσουμε. Είναι μάχη για την ανασύνταξη της παράταξης, είναι μάχη για το μέλλον του τόπου, αλλά πάνω απ' όλα είναι μάχη για να δώσουμε ξανά νόημα στην πολιτική. Μαζί θα κερδίσουμε τη μάχη για την επικράτηση της Νέας Δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη και καλό αγώνα.